Τα τμήματα μελέτης μας απευθύνονται σε μαθητές δημοτικού και αφορούν τα καθημερινά σχολικά καθήκοντα. Δουλεύουμε σε 5μελή τμήματα χωρισμένα ανατάξει. Στόχος μας είναι να διευκολύνουμε και να οργανώσουμε τη διαδικασία του διαβάσματος για κάθε μαθητή. Να προετοιμαζόμαστε μαζί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για την επόμενη μέρα στο σχολείο. Διαχειριζόμαστε τις μαθησιακές δυσκολίες με στρατηγικές εκμάθησης. Βρίσκουμε μαζί με τον κάθε μαθητή το δικό του ξεχωριστό τρόπο να μαθαίνει και να εξελίσσεται. Τα εργαστήριά μας αφορούν μαθητές 4 με 7 ετών. Εκεί μαθαίνουμε, συνεργαζόμαστε, συγκεντρωνόμαστε. Εξελίσσουμε τη σκέψη μας και δουλεύουμε τη μνήμη μας. Με στόχο να αναπτύξουμε γνωστικές, κοινωνικές και μουσικές δεξιότητες. Στο Πολυτεχνείο κάνουμε μαθήματα ηλεκτρικής, ακουστικής και κλασικής κιθάρας και για τους πιο μικρούς μας φίλους έχουμε μαθήματα μουσικής προπαιδείας που είναι μια εισαγωγή στη μουσική. Μουσικοθεραπεία είναι ένα είδος θεραπείας που στηρίζεται στη μουσική. Συμβάλλει στην βελτίωση της ποιότητας της ζωής, στη διαχείριση του άγχους και στην ενίσχυση της επικοινωνίας.